Γεια σας παιδιά, Μακαρόνης εδώ και σήμερα θα ξαναπαίξουμε Brawl Stars μετά από 4 μήνες. Ναι, είχα να κάνω καιρό βίντεο, παίρνουμε λίγο αυτά τα πραγματάκια από το Championship. Έχουμε και ένα Legendary Star Drop, θα τα ανοίξουμε, Epic πετύχαμε, ok. Legendary Star Drop, τι θα τύχει, 1000 credits. Ναι, ξέχασα να σας πω, πήγα Fame, τώρα πήγαμε Fame 2. Επειδή είχα να κάνω καιρό βίντεο, έγιναν πολλά πράγματα. Για αρχή πάμε να βάλουμε αυτό το icon και σήμερα έχει το Angels vs Demons event. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε αυτό το κουτί, τα καινούργια θα έλεγα κουτιά. Έχει κάτι που αναβοσβήνει, ένα skin στο Moe, το Monterey Moe, ok, και όλα τα άλλα XP doublers. Και καινούργια σεζόν, ωραία. Και έχει και Star Drops, Angelic Star Drop and Demonic Star Drop. Πάμε να ανοίξουμε ένα-ένα τα Star Drops. Βεβαίως και δεν θα τα ανοίξω όλα αυτά που έχει με τα gems, μόνο τα free. Γιατί να θυμάστε και το καλό το πράγμα μπορεί να είναι και free. Μας μένει Τζούζου για να ξαναπάρουμε το Fame, που πιστεύω θα την πάρουμε. Και είναι πολύ ωραίος και ο καινούριος παίκτης που θα βγει μετά, ο Shade, πάρα πολύ ωραίος. Έτσι πιστεύω τουλάχιστον. Υπάρχουν μερικές αλλαγές που δεν ξέρω άμα τις έχετε προσέξει. Από εκεί που στο τελευταίο βίντεο ήμουν 27.000 τρόπαια, τώρα είμαι 31.000. Ναι, και η Mandy είναι 901 τρόπαια. Οπότε θα παίξω λίγο να πάρω κάποια Star Drops για να τα ανοίξουμε, να δούμε τι θα τύχουμε. Και ξέρετε, εσείς καταλαβαίνετε, ελπίζω τη Mandy να την ξαναπάω στα 1000 τρόπαια, επειδή βλέπετε ότι κάποτε την είχα φτάσει 1000 τρόπαια. Ναι, ελπίζω να το ξανακάνω αυτό, επειδή έχασα λίγα τρόπαια. Άλλο τώρα που θυμήθηκα, βγήκε το τρίο Showdown, το Spirit Wars που ήταν σαν εκείνο με τα ρομποτάκια παλιά. Δεν ξέρω τι να πω. Soul Collector, ok, εντάξει, Soul Collector. Πάμε να ανοίξουμε αυτό το τέλειο Star Drop, κάτι καλό. Ένα spray, τι να το κάνω το spray. Δίνει και δυνάμεις, ωραία. Blessed Barrier. Δεν ξέρω καν τι είναι. Θα το δοκιμάσω για να δω τι είναι. Και από το πας κάτι, ωραία, ένα Star Drop. Τι θα τύχει? Τίποτα δεν έτυχε, αλλά τέλος πάντων. Και δεν έχω ανοίξει ακόμη αυτά τα free εδώ πέρα. Δεν ξέρω μήπως πάρω αυτό το pass. Άμα δεν πάρω αυτό μπορεί να πάρω το επόμενο, που έχει Maisie skin και μου αρέσει σαν παίκτρια η Maisie. Βέβαια θα χαιρόμουν πάρα πολύ άμα είχε skin της Mandy. Εντάξει, ok, κλασικό pass. Τι να πω, ok. Τα pins λίγο με χαλάνε, θα πω. Ενώ είναι ωραία, λίγο με χαλάνε. Το skin είναι κομπλέ, αλλά δεν ξέρω αν αξίζει να το πάρει κάποιος. Αυτό είναι το Angel Larry and Lori. Πάμε να... καλά. Πάνω που είπα ότι θα πάμε να παίξουμε. New season, wow. Το ranked άλλαξε. Και νομίζω πως παιδιά δεν γίνεται να πάω Masters. Δηλαδή που το είχαμε δει και είχαμε ξεκινήσει όταν είχε πρωτοβγεί ότι θα πάμε Masters και τέτοια. Δύσκολο το βλέπω. Πήρα και ένα win και έχουμε κι άλλο Star Drop, το οποίο θα μας δώσει κάτι καλό. 200 credits. Ok, καλό. Και άλλο win με Melody. Αυτούς τους παίκτες ήθελα να τους ανεβάσω, αλλά δεν το έκανα ποτέ. 100 credits, coins. Angelic Drop. Free, κάτι καλό. Skin, 100 coins. Καλά.
Και 3/3 καινούργια δύναμη, η οποία είναι Smite. Μου θυμίζει το gadget του Ρίκο, έτσι όπως φαίνεται. Τι φάση. Λοιπόν, θα ανοίξω και το Demonic Drop τώρα, στο οποίο πιστεύω για κάτι καλό. Παίζει μάγκες. Παίζει να είναι κάτι καλό. Έλα, please. Please. Δεν μπορώ. Όχι, δεν είναι κάτι καλό. Πιν. Οκ. Εντάξει, το ακούω. Λιγάκι. Θα μπορούσα βεβαίως να είχα ένα skin, μια σκινάρα, αλλά τέλος πάντων. Ελπίζω μέχρι το τέλος του βίντεο να έχουμε πάρει έστω ένα skin. Έστω ένα. Αν σας αρέσει αυτό το βίντεο μπορείτε να κάνετε ένα like, ένα subscribe σε αυτό το κανάλι για να δείτε και άλλα βίντεο, επειδή τώρα θα επανέλθουμε κανονικά. Δεν γίνεται να είχα να κάνω 4 μήνες βίντεο. Αυτό. Δεν μπορούσα να με παίξει και λίγο ranked. Πρέπει να πάρουμε και κάνα ranked star drop. 100. 10 drop, ωραία. Και ένα star drop. 100 coins πάλι, άιντε πάλι. Δεύτερη φορά που παίζω με Kenji. Σήμερα είμαι δαιμονάκι. Τίποτα δεν μου δίνει ούτε το Demonic το Star Drop. Έπαιξε και λίγο με Moe. Πάμε εδώ, κάτι καλό. Τίποτα πάλι. Η Λίλη σίγουρα θα μας δώσει κάτι στο Demonic Star Drop. Κάτι καλό είναι. Το βλέπω. Είναι κάτι καλό. Είναι skin μάγης. Παίζει να είναι όντως. Τι σπρέι. Υπερδύναμη. Demon Fire. Αυτό παίζει να είναι καλό. Παίζει να είναι καλό. Σήμερα διαλέγω εγώ τι θα είμαι. Είμαι δαιμονάκι πάλι. Έχει τελειώσει το contest και έχω 12. Θα τα πάρω σε Demonic Drops για να τύχω κάτι καλό. Έβλεπα ένα βίντεο που έλεγε ότι τα Demonic Drops είναι καλύτερα από τα Angelic. Δεν ξέρω. Θα δείξει. Αν βγάλουμε skin, είναι καλό. Πάμε. Αυτό είναι καλό. Αυτό είναι full καλό. Παίζει να έχουμε σκινάρα. Είναι το Otis. Ναι, έχουμε skin στον Otis, Demon Otis, με pin και με icon. Και συνεχίζω κανονικά, 100 coins. Χαλαρά, 100 coins. Δεν θα τύχω κάτι άλλο, πιστεύω. Εντάξει, μια χαρά μου είναι και το ένα το skin. Παιδιά, είναι και αυτό καλό. Κανόνισε. Τι είναι? Είναι της Colette. Είναι πάει η Colette. Τι λέει? Πίνει στην Colette και icon. Μπρο. Είμαι ευχαριστημένος με αυτά που πήρα από το contest. Βέβαια δεν μου πέτυχε κάτι άλλο στις προηγούμενες μέρες. Ναι, αλλά είμαι ευχαριστημένος. Δεν έχω να πω. Μια χαρά ήταν αυτά που πέτυχα. Άλλο ένα Demonic Star Drop, επειδή δεν θα σας άφηνα έτσι. 1000 credits από το pass. 1000 credits. Πάμε για το contest. 6 αυτή τη φορά. Ναι. Δεν θέλετε να δείτε πόσες φορές έχασα. Δεν θα έχει κάτι, πιστεύω. 100 credits, γιατί στο προηγούμενο πήρα 2 skins. Δηλαδή αν έχει, τι να πω. Μάγκες. Άντε μπρο. Κι άλλο. Τι είναι αυτό? Το Draco. Οκ, εντάξει. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.